Ας αρχίσουμε με τους μικρούς. Μπορεί να είναι και καλό που έγινε τώρα, Αντώνη, γιατί μπορεί αν γινόταν αύριο να μην έκανες πουθενά λεπτός υγιής. Αλλά το χειρότερο που μπορεί να συμβεί σε έναν άνθρωπο είναι να τον ξεχάσουμε πριν πεθάνει. Εδώ λοιπόν νομίζω ότι αφού ήταν να γίνει, είναι καλό το timing. Σε τέτοιο χώρο, να καταλαβαίνει ότι δεν ξεχάσαμε. Πρώτα απ' όλα θέλω λοιπόν να σας ευχαριστήσω για αυτόν τον χώρο, είδα και τα έργα των παιδιών, κατάλαβα ότι είναι μια προσφορά για τους άλλους και για τους άλλους μαθητές. Άρα έχει ενδιαφέρον όταν οι πιο παλιοί μαθητές παράγουν έργα προς πώληση για τους πιο νέους. Πολύ συχνά έχουμε την εντύπωση ότι εφόσον τελειώσαμε το σχολείο, τέλειωσε το θέμα και δεν έχουμε πια κανένα συνδετικό κρίκο, ενώ εδώ στην ουσία το αποδεικνύεται με αυτή την έκθεση ότι δεν ξεχνάτε τους επόμενους και έχει ενδιαφέρον να το σκεφτείτε ορθολογικά ότι και οι επόμενοι όταν θα βρεθούν σε αυτήν την κατάσταση θα κάνουν το ανάλογο. Άρα το σχολείο δεν είναι πια ένα συνδετικός κρίκος κοινωνικός που αφορά μόνο και μόνο το θέμα της εκπαίδευσης, αλλά νομίζω ότι έχει σχέση βέβαια και με την παιδεία. Γιατί χωρίς παιδεία δεν νομίζω ότι τα παιδιά που έκαναν αυτή την προσφορά θα το έκαναν, γιατί θα έλεγαν εγώ θέλω να βγάλω λεφτά, θέλω να τα δώσω έτσι. Αλλά είναι ένα καλό στίγμα. Ας ξεκινήσουμε έτσι. Μιλάμε για αναζητώντας πρότυπα στον τομέα της εκπαίδευσης, πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί, γιατί το πιο πιθανό είναι ότι τα πρότυπα να είναι εκτός εκπαίδευσης και να είναι εντός παιδείας. Αυτό βέβαια είναι επικίνδυνο για αυτούς που είναι οι εκπαιδευτικοί και θα δείτε ότι όντως δεν έχουμε το ανάλογο με τους παιδευτικούς. Οι εκπαιδευτικοί λειτουργούν με την εκπαίδευση, πρέπει να αναρωτηθούμε ποιοι λειτουργούν με την παιδεία και γιατί δεν τους έχουμε ονομάσει. Γιατί δεν είναι επάγγελμα. Στην πραγματικότητα η παιδεία δεν είναι επάγγελμα, όπως και το θέμα της διδασκαλίας. Απλώς μόνο όταν το εκφυλίζουμε μπορεί να γίνει επάγγελμα. Το βλέπουμε πολύ καλά. Οι καθηγητές που βλέπουν το επάγγελμα τους μόνο ως επάγγελμα δεν είναι δάσκαλοι. Εγώ τους λέω συχνά ότι θα μπορούσατε να κάνετε άλλη δουλειά. Δεν υπάρχει λόγος. Αν είσαι στο ταχυδρομείο, η επαφή σου είναι με τις επιστολές, είναι ήδη σημαντικό. Γιατί να μπεις σε έναν χώρο όπου θα έχεις άμεση επαφή με τα παιδιά, με τους μικρούς ανθρώπους και τους μεγάλους. Μετά μιλάμε για το πρότυπο, έχει ενδιαφέρον. Θυμάστε ότι όταν είμαστε πολύ μικροί, ο δάσκαλος είναι σημείο αναφοράς. Και μάλιστα είναι τόσο μεγάλο σημείο αναφοράς, που μετά όταν γινόμαστε καθηγητές, έχουμε μια νοσταλγία, για να μην πω μια ζήλια, γιατί αυτό που γίνεται με τα μικρά παιδιά, όταν πάνε στο σχολείο και μιλάνε με τους γονείς, όταν οι γονείς διαφέρουν με αυτό που λέει η δασκάλα ή ο δάσκαλος, λένε ο δάσκαλος είπε. Να ξέρετε ότι αυτό είναι πάρα πολύ σπάνιο να το πούμε ο καθηγητής είπε. Υπερατέλειωσε το θέμα, γιατί ο καθένας είναι στον τομέα του. Ενώ ο δάσκαλος πρέπει σχεδόν θεσμικά να είναι παντογνώστος. Δηλαδή θα πει για όλα. Γιατί είναι αυτή η ηλικία. Μετά εξειδικευόμαστε και στην ουσία χάνουμε την εξουσία της ουσίας. Λόγω εξειδίκευσης. Γιατί όταν σας βλέπουν, ας πούμε, ένα παράδειγμα χειροπιαστό, θα αρχίσω με τους μαθηματικούς για να έτσι να νευριάσουν κατευθείαν. Όταν βλέπετε έναν μαθηματικό, δεν λέτε αμέσως τι καλός γυμναστής είναι. Το φαντάζεστε, λέει το μαθηματικό να πηδάει το άλμα εις ύψος. Δηλαδή, μιλάω για τον Παπαφλέσσα, γιατί αυτός κάνει και μπάσκετ και κατεχόμενα, αλλά
λέω για τον συμβατικό άνθρωπο που κάνει τον τομέα του και θεωρεί ότι φτάνει. Στην πραγματικότητα έχει χάσει ένα κομμάτι και νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να δούμε τη διαφορά μεταξύ των δασκάλων και των καθηγητών. Σε κάποια φάση έκανα ένα σεμινάριο για μετεκπαίδευση σε καθηγητές και συνεχώς τους έλεγα όταν είσαι δάσκαλος, κάνεις αυτό, πετάγεται ένας λοιπόν και λέει: ξέρετε, εμείς κύριε καθηγητά δεν είμαστε δάσκαλοι, είμαστε καθηγητές. Και του είπα: ναι, το βλέπω. Άρα, πρότυπα στον τομέα της διδασκαλίας, νομίζω ότι ένα από τα πιο σημαντικά είναι απλώς ο Σωκράτης. Γιατί ήταν δάσκαλος χωρίς θεσμούς, δίδασκε επιπλέον τζάμπα. Αυτό είναι μια τεράστια ασφαλιάρα για το κοινωνικό πλαίσιο, που στην αρχαία αγορά, δηλαδή το απόλυτο τίποτα σε επίπεδο πανεπιστημιακό, και όταν κοιτάζετε και τους διαλόγους, θα δείτε ότι μιλούσε με όλους. Άρα δεν έκανε μια διαφορά. Θεωρούσε ότι μέσω της μευτικής μπορούμε κάτι να βγάλουμε από τον άλλον και να ανακαλύψει ότι τελικά ξέρει περισσότερο από ό,τι νόμιζε. Απλώς τα ξαναοργανώνουμε με έναν τρόπο διαφορετικό, τον οποίο τον έχουμε στη διδασκαλία. Βέβαια, στο επίπεδο του ελληνισμού μιλούσε για τον Σωκράτη, στο επίπεδο του χριστιανισμού είναι βέβαια ο Χριστός. Ο δάσκαλος. Άρα, εδώ είναι πάει το ίδιο, θυμάστε, ότι θα έχει κατηγορίες από όλους. Άρα, γιατί πηγαίνουν τα μικρά παιδιά, γιατί έχει μαθήτριες ενώ είναι από άλλον τομέα, είναι το σημαντικό, γιατί τον ακολουθούν άνθρωποι και δεν έρχονται με τις οικογένειές τους, και θα φτάσει ως το σημείο να πει πολύ ξεκάθαρα, ακόμα και όταν του λένε ότι τον αναζητεί η μάνα του και τα αδέρφια του, ότι η οικογένειά του είναι αυτή που τον ακούει. Άρα πρέπει να καταλάβουμε, και το λέω στους καθηγητές και στους δασκάλους, ξέρετε, όταν αφιπηρετούν, είναι μια δύσκολη διαδικασία, αλλά έχουν κάνει πολλά χρόνια, γιατί ξαφνικά πολλοί από αυτούς συνειδητοποιούν ότι παρόλο που γκρίνιαζαν και έκαναν κτλ., είναι το έργο ζωής. Και ξαφνικά στην σύνταξη δεν έχουν πια σε κανέναν να πούνε αυτά που έλεγαν σε τόσους, ούτε να εξηγήσουν. Εδώ λοιπόν το θέμα της εξήγησης, της διδασκαλίας, άρα να πάρουμε ήδη αυτά τα δύο πρότυπα, και βλέπετε δεν λέμε ούτε για τον έναν ούτε για τον άλλον ότι ήταν καθηγητές. Δεν λέμε ότι ο Σωκράτης ήταν ο καθηγητής του Πλάτωνα. Έχει ενδιαφέρον γιατί αμέσως μετά τον Πλάτωνα θα θέλει να έχει ένα θεσμικό πλαίσιο, την Ακαδημία, και βέβαια το επακόλουθο είναι όταν ο Αριστοτέλης θα θέλει να είναι ο επόμενος, τον έδειξε. Και γι' αυτό δημιουργήσε το Λύκειο. Θα έχει μέσα και ως μαθητή το μεγαλύτερο. Αυτό εδώ είναι τα ντουέτα, θέλετε, των δασκάλων και των μαθητών. Το πρώτο πρόβλημα που έχουμε στην εκπαίδευση είναι η υποχρέωση. Δηλαδή, επειδή η εκπαίδευση είναι υποχρεωτική, πολλοί από τα παιδιά, το είδαμε και το διευθυντή το πρωί, όταν ρωτούσα στα παιδιά ποιος θα ήταν εδώ αν η εκπαίδευση δεν ήταν υποχρεωτική. Αυτό είναι μια άλλη μεγάλη σφαλιάρα στους καθηγητές που νομίζουν ότι είναι αυτονόητο ότι θα ήταν όλοι εδώ. Βέβαια, όταν σηκώνονται αρκετά χέρια, λες, εντάξει, υπάρχει θεωρία και υπάρχει λανθασμένη θεωρία. Τελικά το ξαναεξετάζω. Τα παιδιά θεωρούν ότι είναι κακό που είναι υποχρεωτικό. Είναι δύσκολο να πούμε σε κάποιον ότι είναι καλό το να είναι υποχρεωτικό κάτι. Στην πραγματικότητα, ναι κύριε, είναι δύσκολο. Στην πραγματικότητα, το σχολείο είναι η επικοδομητική λύση για ένα άλλο πράγμα, το οποίο είναι η απαγόρευση της εκμετάλλευσης των μικρών, το οποίο ονομάζεται δουλειά και στην πραγματικότητα σε αυτήν την ηλικία είναι δουλεία. Άρα, όταν σκέφτονται για πρώτη φορά το θέμα της εκπαίδευσης, το βλέπετε και στη Γαλλία με τον Ζουλ Φιερί, που θα πει ότι πρέπει να είναι υποχρεωτικό,
Στην πραγματικότητα είναι μέτρο αντιστάθμισης στο λέμε στους γονείς να μην δουλεύουν τα παιδιά σας στα χωράφια, να μην δουλεύουν σε αγκαρίες και βέβαια θα σου πούν τότε τι να κάνουν. Τότε εμφανίζεται το σχολείο. Εμείς λοιπόν μετά από μερικά χρόνια και δεκαετίες το βάζουμε ανάποδα. Έχει ενδιαφέρον να το σκεφτείτε. Έχουμε λοιπόν τα παιδιά που έρχονται στο σχολείο για να πιάσουν δουλειά. Ενώ τα φέραμε στο σχολείο για να μην δουλεύουν. Πρέπει να έχει νοητική υστέρηση να το κάνεις τόσο απλά. Γιατί άμα δουλεύεις από νωρίς, χωρίς γνώσεις, τότε σε καταπιέζουν, σε εκμεταλλεύονται και δεν σε αξιοποιούν. Και βέβαια εσύ δεν κάνεις κανένα έργο ζωής, γιατί δεν μένει τίποτα από σένα, εφόσον είναι απλώς ένα τσιράκι. Όταν στο σχολείο αποκτάμε γνώσεις, τότε μπορούμε μετά να επιλέξουμε. Άρα, παραδόξως, το σχολείο είναι μια μορφή καθυστέρησης. Δηλαδή, στο σχολείο, να σας το πω έτσι πιο σίγουρα, στο σχολείο μαθαίνουμε να είμαστε καθυστερημένοι. Γιατί άμα ήμασταν πολύ αποτελεσματικοί, θα δουλεύουμε από πριν. Ενώ εδώ λέμε, πάρε λίγο χρόνο να το σκεφτείς. Καμιά δεκαετία. Και μετά να μπορέσεις να επιλέξεις αυτό που θα είναι το επάγγελμά σου, χωρίς να είναι η δουλειά σου. Αυτό είναι μια δυσκολία, γιατί πάνω κάτω τους δίνουμε χρόνο και την ώρα που τους δίνουμε χρόνο, χάνουμε χρόνο ως εκπαιδευτικοί, ως δάσκαλοι, για να μάθει ο μαθητής κάτι. Αυτό είναι το πρώτο πρότυπο, είναι ότι οι δάσκαλοι είναι οι επαγγελματίες του χάσιμου χρόνου. Βέβαια, μην το δηλώσετε έτσι ξαφνικά στην κοινωνία, χωρίς καμία προειδοποίηση, θα πούν, τα έλεγα εγώ. Ενώ εδώ τι εννοούμε? Εννοούμε ότι είναι μια προσφορά, γιατί σε άλλους τομείς, και μην νομίζετε ότι είναι πολύ μακριά αυτή η τομείς, άμα πιάσετε ένα παραδοσιακό συγκρότημα για χορό, θα δείτε ότι ο κλασικός τρόπος είναι χορεύει ο πρώτος και ο οποίος μπορεί να ακολουθήσει χορεύει. Δεν του διδάσκουμε. Απλώς αν μπορεί να ακολουθήσει. Και βλέπετε, όχι να παρακολουθήσει, να ακολουθήσει. Ένα πρόβλημα που γίνεται συχνά με τους καθηγητές είναι ότι θέλουν οι μαθητές του να ακολουθούν και όχι να παρακολουθούν. Άρα, βάζει μια εξεταστική, απαντάνε όπως ήθελε, μίμηση, είναι μια χαρά. Θέλει το μάθημα. Μετά έρχεστε εσείς και ως γονέας, ως άλλος καθηγητής, λίγο πιο διεστραμμένος και του κάνετε μια ερώτηση κρίσης και καταλαβαίνετε ότι δεν έχει ιδέα τι λέει μέσα το κείμενο, απλώς είναι γραμμένο έτσι. Άρα θα δείτε ότι κατά μέσο όρο οι καθηγητές που κάνουν ερωτήσεις κρίσεως δεν είναι οι πιο αγαπητοί στο σχολείο. Ούτε στις στρατιωτικές σχολές. Γιατί στην πραγματικότητα αναπτύσσουν έναν διάλογο, αλλά δεν υπάρχει διάλογος. Γιατί δεν έχετε αρκετή εφοδιαστική αλυσίδα για να τροφοδοτήσετε τον διάλογο. Είναι, ξέρετε, αυτά τα μαθήματα που κάνουν μερικές φορές οι γονείς, γιατί και οι γονείς κάνουν μαθήματα, ναι, όσο παράξενο και αν φαίνεται. Άρα πάνω κάτω έχετε τον καημένο τον γονέα, ο οποίος διαβάζει ένα μάθημα που δεν το ξέρει. Του λένε ότι για αύριο είναι το μάθημα σελίδα τάδε. Πηγαίνει στη σελίδα τάδε, δεν ξέρει καθόλου τι έλεγε η προηγούμενη σελίδα, γιατί ήταν ο άλλος γονέας που έκανε την άλλη σελίδα. Ούτε ξέρει βέβαια για την επόμενη, γιατί δεν έχει διαβάσει το βιβλίο. Και μαθαίνει στο παιδί πώς να αντιμετωπίσει τον καθηγητή που θα του κάνει τις αριθμές ερωτήσεις. Και εδώ είναι το πιο αστείο. Έχω ζήσει πολλές φορές αυτό το πράγμα. Πάνω δεν μου αρέσει να το βλέπω σαν πείραμα, αλλά βλέπω τον γονέα που ίσα-ίσα διαβάζει το κείμενο, βλέπει ότι μερικές φορές είναι με bold, παχιά γράμματα και λέει: εδώ θα είναι η ερώτηση. Δεν μπορεί. Αλλιώς γιατί να το βάλουν bold. Άρα κάνει την ερώτηση, το πιο απίστευτο είναι να πέσει σε έξυπνο μαθητή. Εκεί πέρα γίνεται το ένα δεις, γιατί ο γονιός δεν ξέρει να απάντησε σωστά. Γιατί αυτό που θα ήθελε είναι να απαντήσει την επόμενη φράση. Σωστό.
Είμαι σίγουρος ότι έχετε ζήσει αυτό το πράγμα και αυτό που δεν καταλαβαίνετε είναι ότι πολύ γρήγορα τα παιδιά ξέρουν ότι δεν έχετε ιδέα για το μάθημα. Άρα σιγά σιγά δεν σας κάνουν ποτέ ερωτήσεις σε αυτό το μάθημα και επειδή εσείς τα εξετάζετε, σας απαντούν σε αυτό το μάθημα. Αν σας ενοχλεί το παράδειγμα, ας πούμε, της ιστορίας, πάρτε το παράδειγμα των μαθηματικών. Μπορώ να σας πω ότι στα μαθηματικά τα πράγματα πάνε πολύ πιο γρήγορα, γιατί αν ο γονέας δεν έχει το λυσάρι, ξαφνικά το πρότυπο της εκπαίδευσης είναι πάρα πολύ απλό, είναι πού είναι το βιβλίο του καθηγητή. Εντάξει. Άρα, θα ήθελα να σας δώσω ένα παράδειγμα χειροπιαστό. Φανταστείτε τώρα ότι ο καθηγητής έχει δικαίωμα μόνο το βιβλίο του μαθητή και ο μαθητής έχει δικαίωμα το βιβλίο του καθηγητή. Είναι μερικοί από εσάς, κανονικά εδώ, μόνο που το σκέφτηκα αυτό, παράγει άγχος. Φαντάζεστε, να έχετε μόνο τις μικρές ερωτησούλες και απαντησούλες και ο μαθητής να έχει όλο. Τις δυσκολίες, πώς απαντάμε σε αυτό και τέτοια, και να σας κάνει τις ερωτήσεις, έτσι. Θα δείτε ότι πολύ γρήγορα μπαίνετε στον φελό. Βλέπετε. Λέτε ό,τι βγει έσχει. Άρα, το πρότυπο είναι το εξής. Είναι ότι κάποιος που δεν έχει μεγάλη εντριβή με ένα τέτοιο θέμα, δηλαδή δεν έχει το ανάλογο από το παγόβουνο. Το παγόβουνο βλέπετε μόνο το πάνω, το ένα του, και το από κάτω είναι όλα αυτά που έχει μάθει. Και να διδάξεις αυτό, χρειάζεται όλο αυτό. Γιατί, θα μου πείτε, είναι άδικο, αφού ξέρω το ίδιο κείμενο. Γιατί ο λόγος είναι απλός. Είναι πολύ εύκολο να κάνουμε δύσκολες ερωτήσεις. Είναι πολύ δύσκολο να δώσουμε εύκολες απαντήσεις. Όταν κάποιος σας λέει, εφόσον του κάνετε μια ερώτηση, περιμένετε, αυτό είναι πολύ δύσκολο, θα σας το εξηγήσω, δηλαδή θα προσπαθήσω, να ξέρετε ότι δεν έχει ιδέα τι θα πει, και γι' αυτό σας βάζω αυτή τη σάλτσα, γιατί άμα είχε πραγματικά όλο τον τομέα και την υπόσταση την νοητική, θα σας απαντήσω κατευθείαν ποια είναι η απάντηση. Ωραία. Άρα, στους τομείς που δεν είναι στα μαθηματικά, είναι αυτό που ονομάζουμε, αυτό που θα σας πω τώρα, είναι μια μαθηματική απόδειξη. Είναι πολύ αστείο, γιατί το χρησιμοποιούν σαν έκφραση μόνο η μη μαθηματική, εφόσον ή είναι απόδειξη στα μαθηματικά ή δεν είναι. Δεν είναι να πεις ότι είναι μαθηματική απόδειξη. Το χρησιμοποιούμε λοιπόν αυτό για να πείσουμε τον άλλο. Οι καθηγητές λειτουργούν πολύ με την πειθό. Και λειτουργεί. Πρέπει να το ομολογήσουμε, λειτουργεί, και γι' αυτό το λόγο έχουν τόσο άγχος όταν κάνουμε εξετάσεις με άλλους καθηγητές που κάνουν τις ερωτήσεις. Γιατί αυτοί έχουν άλλη πειθό. Και δεν μεταφέρεται. Γιατί η πειθό δεν βασίζεται πάνω στην αλήθεια. Βασίζεται πάνω στην τεχνική. Άρα, άμα αλλάξει η τεχνική, θα σας μετά τα παιδιά, οι ερωτήσεις δεν ήταν του ίδιου τύπου. Έχουν συνηθίσει τις άλλες ερωτήσεις. Οι ερωτήσεις του Σοκράτη ή του Χριστού είναι πάντοτε του ίδιου τύπου. Οι απαντήσεις είναι πάντοτε του ίδιου τύπου. Αφορούν μόνο και μόνο την αλήθεια. Τώρα, σε επίπεδο επιστημονικό, αυτό που γίνεται όταν λέμε για πρότυπα, π.χ. τον Άινσταϊν, ξέρετε, είναι πάντοτε αυτό το παράδειγμα που είναι αστείο. Ποιος δεν θα ήθελε να είναι σαν τον Άινσταϊν, αλλά όχι να έχει γιο τον Άινσταϊν. Εντάξει, δηλαδή δεν είναι γραμμένο και... Δηλαδή φαντάζεστε τι ώρα θα περάσετε. Ο Άινσταϊν ήδη από τα 16 του, που ήταν ηλικίες πολύ πιο κοντινές από αυτές που είχαμε και στο σχολείο,
αναρωτιόταν πώς είναι ο κόσμος όταν κάθεσαι πάνω σε ένα φωτόνι. Φαντάζεστε ότι οι γονείς ήξεραν να απαντήσουν αμέσως αυτή την ερώτηση και γι' αυτό περίμενε τα 26 του για να κάνει την ειδική θεωρία της σχετικότητας. Στον τομέα λοιπόν αυτόν, ο Άινσταϊν λέει κάτι πολύ απλό, λέει εκτός τομέα γνώσης έχουμε την νοημοσύνη ενός 18χρονου. Αυτό μην το πείτε σε πολλούς καθηγητές, σε γονείς, και βέβαια το χειρότερο, όταν είναι και τα δύο μαζί. Η χειρότερη κατηγορία στον τομέα της εκπαίδευσης είναι οι εκπαιδευτικοί που είναι γονείς. Γιατί κάθε φορά τα βλέπουν στραβά τα πράγματα. Άρα, όταν πηγαίνουν να δούμε στους καθηγητές που διδάσκουν τα παιδιά τους είναι οι γονείς, εκεί πέρα αμφισβητούν τα πάντα, τι είναι αυτό το εκπαιδευτικό και τι είναι αυτό, και μετά όταν είναι από την άλλη πλευρά, λένε αυτοί οι γονείς δεν καταλαβαίνουν ποτέ τίποτα. Και λες, μα ο ίδιος είναι, δεν το πιστεύω. Κι όμως. Άρα, ο Άινσταϊν έλεγε αυτό το πράγμα για ποιο λόγο? Γιατί είναι πολύ δύσκολο να έχουμε άποψη όταν δεν έχουμε γνώσεις. Στην πραγματικότητα, όχι άποψη, αλλά γνώμη. Άποψη έχουν όλοι, ακόμα και οι πιο ηλίθιοι. Αν κάνετε ερωτήσεις λίγο πολύπλοκες σε ένα κοινό, τώρα μου έλεγε ένας δημοσιογράφος που είναι και φιλόσοφος, σε κάποια φάση τον κατηγόρησαν και λέει ας αποφασίσει το κοινό. Και του έκανα την εξής παρατήρηση, λέω μην τη χρησιμοποιήσετε αυτή τη τεχνική, γιατί με τον Χριστό και τον Βαραβά το κοινό δεν προσέφερε μεγάλη βοήθεια. Άρα αφήστε το, γιατί μερικές φορές το κοινό αν είναι εντελώς άσχετο και έχετε δύο ειδικούς του τομέα, μόνο θέση δεν μπορεί να πάει. Εδώ με τα παιδιά έχουμε ένα πρόβλημα με την εκπαίδευση. Στην εκπαίδευση είμαστε πάρα πολύ σκληροί και θεωρούμε ότι πρέπει να είμαστε, ξέρετε, πίνακας αναδραστικός και τα λοιπά, όλα αυτά, είναι καινούριο. Και μετά βλέπετε ότι ο καθηγητής δεν το κατέχει. Έτσι να δούμε τι το ήθελες όλο αυτό το πράγμα, πώς να πεις. Άρα, το πρόβλημα ποιο είναι? Είναι ότι έχουμε ένα παράδοξο. Σε επίπεδο κοινωνικό, θα θέλαμε, όταν εξετάζουμε τα παιδιά μας, να έχουν τις ίδιες ερωτήσεις που είχαμε εμείς όταν ήμασταν παιδιά. Που είναι πραγματικά γελίο, γιατί θέλει να πει ότι η εκπαίδευση πάνω κάτω δεν θα έχει αλλάξει για 25 χρόνια. Άρα, όσους δυσκολεύουμε αυτές τις αναλογίες, φανταστείτε λοιπόν ότι εσείς ήσασταν στην εποχή της κασέτας για τους υπολογιστές και σας ενοχλεί που σας μιλάνε για το MP3. Γιατί μας στην εποχή μου δεν ήταν έτσι. Προσπαθείτε. Το οποίο απίστευτο το κάνετε και σε τομείς που έχουν εξελιχθεί, μπορεί να είναι ακόμα και τα μαθηματικά. Άρα βλέπετε, ο τομέας της εκπαίδευσης είναι απίστευτος, γιατί είναι ένας από τους πιο διαχρονικούς από όλους τους τομείς. Πώς να μαθαίνεις κάτι σε κάποιον, πώς να μαθαίνεις να μαθαίνεις, που είναι πιο δύσκολο, και πώς να διδάξεις, που είναι ακόμα πιο δύσκολο. Και βλέπετε, μπερδευόμαστε με το θέμα της διδασκαλίας και της εκμάθησης. Εξηγούμε ένα πράγμα. Εξηγούμε το σκάκι. Εξηγούμε στα παιδιά, εξηγούμε τους κανόνες, τελειώνουμε τους κανόνες, αλλά ξέρουν σκάκι. Όχι. Ξέρουν τους κανόνες. Όταν εξηγείτε τη γραμματική μιας γλώσσας, εξηγείτε τη γραμματική. Δεν εξηγείτε τη γλώσσα. Θέλει δουλειά. Άρα είναι ακριβώς το ίδιο. Στο σκάκι, μόλις μάθετε τους κανόνες, το πρώτο πράγμα είναι να είσαστε σε επίπεδο τακτικής, αλλά όχι σε επίπεδο στρατηγικής. Δεν είναι το ίδιο με τα πρότυπα. Θα θέλαμε όλοι, ξέρετε, επειδή είμαστε Έλληνες, είμαστε όλοι παιδιά της Αντιγόνης. Όλοι. Αλλά όχι και κόλλη Αντιγόνη. Δηλαδή, όταν είμαστε θεσμικοί, προτιμούμε τον κρέο. Όταν διαβάζουμε το κείμενο, είμαστε όλοι της Αντιγόνης. Θαυμάζουμε βέβαια τον Άινσταϊν, αλλά προτιμούμε κάποιον που έχει κάνει κανονικό πανεπιστήμιο.
να είσαι, τα πράγματα είναι πολύ αστεία. Την πρώτη φορά που δίνει το διακτορικό, του λέει δεν έχει αρκετές σελίδες. Έβαλε άλλες μερικές και είπαν εντάξει. Τι να του πούνε, ας πούμε. Όταν πήρε το βραβείο Νόμπελ, το πήρε για άλλο θέμα, γιατί ήταν πολύ πιο εύκολο από αυτό που έκανε πραγματικά. Δηλαδή, το βραβείο Νόμπελ δεν το πήρε για τη σχετικότητα, ούτε την ειδική, ούτε την κοινική, αλλά για το φωτοελεκτρικό φαινόμενο. Γιατί είναι αυτό που κατάλαβαν οι άνθρωποι τότε. Να θυμάστε ότι ακόμα και θα πάρει το βραβείο Νόμπελ το 1921, το 1919 ρωτάνε στον Έντιγκτον, είναι αλήθεια ότι υπάρχουν μόνο 3 άνθρωποι στον κόσμο που καταλαβαίνουν τη σχετικότητα? Και λέει ο Έντιγκτον, ποιος είναι ο τρίτος? Καταλάβετε τώρα πώς πάει η εκπαίδευση. Τώρα μπορούμε στο πανεπιστήμιο, στο πρώτο μάθημα, δηλαδή στο πρώτο εξάμενο, στη φυσική, να ρωτήσουμε στα παιδιά με ποια ταχύτητα πρέπει να πάει ένα αυτοκίνητο για να βλέπει ένα φανάρι κόκκινο πράσινο. Χρησιμοποιώντας το φαινόμενο Doppler φυζό. Τι θέλω να σας πω. Μετά από 100 χρόνια, αυτό είναι αυτονόητο και έχει περάσει σε 18 χρόνια. Πριν 100 χρόνια δεν το έχει σκεφτεί καν η ανθρωπότητα ότι θα μπορούσαν λόγω ταχύτητας να αλλάζουν τα χρώματα. Άρα, αλλάζουν τόσο πολύ τα πράγματα. Να σας δώσω και ένα άλλο παράδειγμα. Ένα πρότυπο, πραγματικά για τα ελληνικά δεδομένα, Κωνσταντίνος Καραθοδωρή, και βέβαια ένα αντιπαράδειγμα για τα κοινωνικά δεδομένα. Ο Κωνσταντίνος Καραθοδωρή είναι ένα καλό παιδί στην αρχή. Πήγε στους διαγωνισμούς, βγαίνει πρώτος, μετά πηγαίνει στη στρατιωτική σχολή, είναι μια χαρά. Τελειώνει βέβαια το μηχανικό, μια χαρά. Όσον φτάνει 27 χρονών και πηγαίνει στην Αίγυπτο, λέει δεν ξέρω τίποτα. Τώρα, εδώ χαλάει η μαϊονέζα, αλλά για όσους είναι γονείς που θέλουν να έχουν ένα παιδί σαν τον Καραθοδωρή, να το έχετε έως τα 27. Μετά αλλάζει. Τότε αποφασίζει ότι πρέπει να κάνει μαθηματικά για να καταλάβει τι έχουν κάνει αυτοί οι άνθρωποι. Και αποφασίζει να ξαναπάει στο πανεπιστήμιο στο πρώτο έτος. Το καταλαβαίνετε τώρα τι σφαλιάρα είναι για τα κοινωνικά δεδομένα τα τωρινά. Που εμείς τα κάνουμε έτσι τα παιδιά, ας πούμε να τελειώσουν το πτυχίο αρχαιολογίας λόγω χρόνου. Εφόσον μπει, θα βγει, θα πάει. Άρα θα πάει στη Γερμανία, γιατί δεν είχε κανένα στη Γερμανία. Φαντάζεστε αυτό. Αυτός μιλούσε ήδη και γαλλικά και ελληνικά από την αρχή. Η μητέρα του είχε γεννηθεί στη Μασσαλία. Ήταν στο Βέλγιο και όμως πάει στη Γερμανία όπου δεν έχει κανέναν από την οικογένεια, το φαντάζεστε. Για όσες είναι γυναίκες εδώ, φανταστείτε ήδη την αποστολή της πίτας για να μπορέσει να φάει το παιδί. Τι θα φάει, ας πούμε. Και πηγαίνει στο Γκιότιγκεν, αλλά δεν πηγαίνει στο Γκιότιγκεν. Πηγαίνει εκεί που είναι ο Χίλμπερτ και ο Κλάιν. Άρα πηγαίνει εκεί που είναι οι 2 δάσκαλοι των μαθηματικών και δεν πηγαίνει στο πανεπιστήμιό τους. Παρεπιπτόντως γράφονται στο πανεπιστήμιο για να μπορεί να παρακολουθήσει αυτά τα μαθήματα. Έχει ενδιαφέρον γιατί τώρα, άμα πάρετε τους φοιτητές μας, θα δείτε είναι πάρα πολύ αστείο όταν σας ζητάνε συστατικές επιστολές. Λες, πραγματικά ο Θεός να φυλάει. Του λες, λοιπόν, θες να πας στο πανεπιστήμιο τάδε. Okay. Για ποιο λόγο? Έχει πρεστίζ. Είναι και αυτό το ελληνικό. Πρεστίζ. Λες, εκτός από πρεστίζ, έχει κάτι άλλο? Δεν ξέρω. Σε ποιο τμήμα θες να πας? Δεν έχει σημασία να είμαι σε αυτό το πανεπιστήμιο. Α, εκεί πέρα λέτε το α, καλά. Μετά, τελικά, επειδή τον τσιγκλάρετε, θα πει ένα τμήμα, ρε παιδί μου, και εκεί πέρα τελειώνει το αποκορύφωμα. Και ποιος διδάσκει εκεί? Είναι πολύ καλό τμήμα. Μου έχουν πει ότι είναι πολύ καλό τμήμα. Οι προηγούμενοι φοιτητές που έχουν πάει στο ίδιο, οι οποίοι έχουν περάσει ακριβώς τα ίδια μαθήματα και για τους οποίους βέβαια δεν θα ακούσουμε ποτέ τίποτα, εκτός ότι ήταν φοιτητές. Ξέρετε, είναι αυτό το σύνδρομο που έχουμε εκεί. Είναι 40'άδες, κοιτάζει το βιογραφικό και λέει απόφοιτος πολυτεχνείου.
Λες καλά ρε παιδί μου, από το 18 έως το 40. Εντάξει. Εδώ το έχω ακούσει στην Κύπρο, έχει τελειώσει το πανγύμνιο. Όσοι είναι 40 χρονών και μας εξηγούν σε ποιο λύκειο ήταν. Πρώτα απ' όλα, αν είναι αρκετά μεγάλος, δεν έχει και τεράστιες επιλογές. Άρα, όταν αναγκάζεστε να βάλετε στο βιογραφικό σας αυτό που κάνατε πριν 30 χρόνια, να αναρωτηθείτε τι κάνατε μετά. Αν κοιτάξετε λοιπόν το βιογραφικό του Καραθοδωρή, όλα τα πράγματα αρχίζουν μετά τα 27. Άρα υπάρχει πριν και μετά. Το πριν είναι ο κανονικός άνθρωπος, όπως οποιοδήποτε θα θέλαμε. Το μετά έχει ξεφύγει εντελώς. Άρα θα γίνει ένας από τους πιο σπουδαίους μαθηματικούς της ανθρωπότητας. Θα παράγει ένα έργο που τώρα είναι παρακαταθήκη και το οποίο ουσιαστικά δεν αφορά καθόλου το πρώτο μέρος της ζωής του. Ουσιαστικά θα μπορούσαμε να πούμε ότι στα 27 του έγινε άνθρωπος με την έννοια της παιδείας. Και χρειάστηκε, αν θέλετε, μια μεγάλη υπέρβαση, γιατί φανταστείτε τώρα ότι οι γονείς είχαν πει ότι εντάξει, τώρα δουλεύει, είναι μηχανικός, πληρώνεται. Άρα, έχουμε τέτοια πρότυπα που βλέπετε ότι είναι εντελώς διαφορετικά. Ο Άινστάιν είχε κάποιες δυσκολίες, ακόμα και με το Πολυτεχνείο. Έχουμε και ανθρώπους όπως είναι ο Γκαλουά, όπως είναι ο Άμπελ, σε αυτούς τους τομείς. Αλλά αυτό που έχει σημασία, εξαρτάται ποιον τομέα είσαστε. Ξέρετε, ακόμα και αν μου πείτε ότι το παιδί μου έχει πρότυπο, τον Bobby Fischer στο σκάκι, είναι μια χαρά. Αν έχει πρότυπο τον Fosbury στο άρμα της ύψους, είναι μια χαρά. Το θέμα είναι ότι πολύ συχνά αρχίζει να μιλάει για την αγορά. Άρα τεστ, πολύ ωραίο, το είδαμε και το πρωί, τους δίνετε όσα λεφτά θέλουν, τους λέτε ότι έχουν περάσει όλα τα διπλώματα και τους λέτε τέλειωσε το σχολείο, τώρα πες μου τι δουλειά κάνεις. Θα δείτε ότι τα περισσότερα παιδιά δεν έχουν ιδέα τι δουλειά κάνουν. Το είδαμε βιωματικά με τον διευθυντή και αυτό δεν είναι κακό, είναι απλώς ότι δεν έχουν ακόμα οριμάσει στις επιλογές που θέλουν. Άρα μετά όταν λέτε εσείς ένα πρότυπο, έχει ενδιαφέρον, έτσι, ένα πρότυπο για ποιο λόγο, εφόσον δεν ξέρουν τον τομέα. Μου έλεγε ο Αντώνης, μα γιατί δάσκαλε δεν μιλήσατε για το φυσικό αέριο. Το φυσικό αέριο σε αυτή την ηλικία, Αντώνη, είναι μόνο αυτό που παράγουν στη τουαλέτα. Και είναι το ίδιο. Με υψηλότερη ποιότητα, να το ομολογήσω, αλλά είναι πολύ τοπική η παραγωγή. Αλλά κατά τα άλλα, όλα αυτά που γίνονται δεν έχουν νόημα. Όταν βλέπουμε όμως ότι ακόμα και τώρα στους αυτοκινητόδρομους της Κύπρου βλέπετε μάστερ υδρογονανθράκων. 7+2. Πανεπιστήμιο, τάδε. 6 πανεπιστήμια έχουν αυτά τα πράγματα και συνεχίζουν μερικοί να κάνουν ακριβώς τα ίδια μαθήματα σε επίπεδο λυκείου. Να ξέρετε ότι αυτές οι αλλαγές έγιναν από πάνω. Και δεν έγιναν από το Υπουργείο Παιδείας, έγιναν από το Υπουργείο ουσιαστικά ΥΠΕΞ, Ενέργειας, και ξαφνικά το Υπουργείο Παιδείας λέει ρε παιδιά, υπάρχει ένα άνοιγμα εδώ, ας βάλουμε και μαθήματα. Μην ανησυχείτε, άρχισαν πρώτα από τα ιδιωτικά μέχρι να φτάσουν εντελώς στο κανονικό που θα έπρεπε να ήταν από την αρχή, το δημόσιο. Και ρωτάω, είναι δυνατόν να μην έχουμε πάρει μπρέφα ότι υπάρχει όλο αυτό το άνοιγμα στην Κύπρο? Και έχετε λοιπόν ανθρώπους που δεν μπορούν να δώσουν ούτε μία συμβουλή στα παιδιά σε ποιους θα είναι οι τομείς σε το μέλλον. Αλλά εγώ δεν θέλω να μπω σε αυτή τη διαδικασία, για να μην στεναχωρηθεί ο Αντώνης. Στην πραγματικότητα τα παιδιά δεν έχουν ακόμα μέλλον γιατί δεν έχουν παρελθόν. Και ένα από τα παρελθόντα που θα έχουν θα είναι το σχολείο. Ξέρετε, όταν πηγαίνουν στο σχολείο κοιτάζουν την καθημερινότητα. Σήμερα θα βαρεθώ και αύριο θα βαρεθώ. Όταν μετά τους ρωτάτε τι θυμούνται όταν είναι μικροί, το σχολείο. Το σχολείο κάναμε αυτό και αυτό. Και έτσι, εντάξει ρε παιδί μου, εκτός σχολείου τι κάνετε? Γιατί δεν είχε κανέναν
να τους βοηθήσει, δεν είχαν κανέναν μέντορο, δεν είχαν κανέναν που να κάνει κάτι έτσι ώστε να χάσει χρόνο και να το κερδίσουν αυτοί. Άρα αυτή η γενοδορία που υπάρχει στον τομέα της παιδείας, μερικές φορές είναι σπάνια, αλλά είναι αυτή που είναι επί της ουσίας. Κοιτάζετε το κρυφό σχολείο, δεν έχουμε πει τον Παπαφλέσσα. Κοιτάζετε το κρυφό σχολείο. Ο πίνακα. Λέει πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Το βλέπετε τον πίνακα, το θυμάστε, δεν είναι. Πόση σημασία του δίνεται όμως. Πρώτα απ' όλα βλέπετε έναν παπά, ο οποίος είναι γέλος. Και βέβαια, άμα πάρουν έναν νέο, δεν είναι πιστικό. Ναι, ξέρετε, είναι όταν παίρνουμε μια συνέντευξη από έναν γιατρό, πρέπει να έχει μπλούζα λευκή. Αλλιώς δεν μπορεί να είναι γιατρός. Και για τους κόπανους, τους βάζουμε και να το έχει αυτό για την καρδιά, και σου λέει την ώρα της συνέντευξης είναι πάρα πολύ σημαντικό να πάει, ας πούμε, στον δημοσιογράφο. Άρα έτσι νιώθει ότι είναι αυτό. Ευτυχώς που δεν παίρνουν χειρούργο να έχει κατευθείαν τον ιστέρι να σας εξηγήσει τι θα πει. Είναι το ίδιο, άμα πείτε σε έναν παπά χωρίς ράσο να σας πει μια συνέντευξη, θέλετε αμέσως, ειδικά αν είναι σε δημόσιο χώρο, ότι δεν θα το κάνει. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είναι ικανός να σηκώσει το ράσο και να μπει μέσα στο νερό, ειδικά αν είναι κατεχόμενο. Αλλά αυτό που θέλω να σας πω είναι το εξής. Όταν μπαίνουμε σε αυτή τη διαδικασία, ουσιαστικά πρέπει να έχουμε υπόβαθρο. Και το υπόβαθρο φαίνεται πολύ γρήγορα και άμα δεν υπάρχει αυτή η παιδεία, κοιτάζουμε μόνο το εκπαιδευτικό. Και το εκπαιδευτικό μετά πηγαίνουμε ως γονείς στο σχολείο και λέμε «Μα δεν τους διδάσκεται να γίνουν ο μεγάλος τάδε». Βέβαια για το μεγάλο τάδε, το μόνο που ξέρουμε ότι είναι μεγάλος τάδε. Το τάδε είναι τάδε. Εντάξει. Αυτό είναι μια αντιεπίθεση που προτείνω στα παιδιά και τους λέω όταν σας λένε ότι πρέπει να μοιάζεις με τον τάδε, ρώτα το βιογραφικό. Ο μεγάλος τάδε, ρε παιδί μου. Ο γνωστός. Και λες, εκτός από ότι είναι γνωστός, ξέρεις κάτι άλλο να μας πεις. Όχι, γιατί φτάνει. Άρα, όπως μου έλεγε και ο Παντελής, όταν ρωτούσαν στον Μάικλ Τζόρνταν πώς είναι δυνατόν να έχετε τόσες επιτυχίες, είναι στο μπάσκετ για όσους δεν ξέρουν. Λέει, λόγω των αποτυχιών. Βέβαια, για όσους ξέρουν λίγο τον τομέα, πρέπει να έχεις τεράστια μνήμη να θυμάσαι πότε ήταν η αποτυχία του Μάικλ Τζόρνταν. Αλλά τέλος πάντων, τι θέλω να πω με αυτό. Το παλεύουμε. Το παλεύουμε πολύ και μαθαίνουμε. Και μαθαίνουμε συνεχώς. Ακόμα και σε τομείς όπου φαίνεται να τα ξέρουμε όλα. Άμα κοιτάξετε λίγο τα βιογραφικά από τα βραβεία Νόμπελ, που είναι θεσμικά, εντάξει, είναι αναγνωρισμένοι άνθρωποι, θα δείτε, κανένα Θεέ μου, πού τους βρίσκουν αυτούς για να πάρουν αυτό το βραβείο. Δηλαδή, όταν κοιτάτε το βιογραφικό, μόνο γραμμή δεν είναι. Είναι από εκεί πήγε εκεί, μετά έραξε αυτό, τότε τον αναγνώρισαν, δεν τον αποδέχτηκαν, μετά τον αναγνώρισαν. Βέβαια, στα βραβεία Νόμπελ πρέπει να είστε και γέρος. Βοηθάει. Γιατί μέχρι να καταλάβει η κοινωνία ότι έχετε κάνει κάτι, είναι και από αυτούς που έχουν φύγει πριν. Άρα γι' αυτό δεν υπάρχει όριο. Στο βραβείο Άμπελ δεν υπάρχει όριο. Στο μετάλλιο Φίτζ έχουν σταματήσει στα 40 και βέβαια μερικές φορές δεν γλιτώνουν. Άρα, το πρότυπο με τον Γκίζη, με τον παπά, είναι ότι ενώ βλέπετε ότι είναι το κρυφό σχολείο και μαθαίνει στα παιδιά. Έχετε παρατηρήσει τον πολεμιστή? Δεν σας καφνιάζει που υπάρχει ένας πολεμιστής μέσα στο μάθημα? Εγώ θα ήθελα πάρα πολύ να φανταστείτε τώρα, με τα δικά μας τα δεδομένα, να έχετε έναν στρατιώτη μέσα στο μάθημα. Μόνο που το σκεφτήκαμε, και στην πραγματικότητα είναι αστείο, γιατί όταν έχουμε ως στρατιώτες, να σας πω, αυτοί που πηγαίνουν στις στρατιωτικές σχολές, είναι και αυτοί οι μαθητές. Και μπορεί όντως αυτή η ανάμειξη να έχει ένα θέμα. Και έχει ενδιαφέρον, γιατί άμα προσέξετε καλά τον πίνακα, θέλω να αναρωτηθείτε αν ο πολεμιστής παρακολουθεί το μάθημα ή αν είναι εκεί πέρα μόνο για να προστατεύσει το μάθημα. Και θα δείτε ότι κάνει και τα δύο.
Αυτό είναι το απίστευτο της διαδικασίας αυτής. Δηλαδή, ενώ το μάθημα απευθύνεται στους μικρούς ανθρώπους, αυτός ως άνθρωπος ακούει τον μεγάλο άνθρωπο να μιλάει στους μικρούς, αλλά παρακολουθεί και παρόλα αυτά προστατεύει και τους δύο μαζί. Αυτό, αν δεν έχετε την ικανότητα να το κάνετε, δυσκολευόμαστε. Το ερώτημα που πρέπει να θέσετε στον εαυτό σας είναι αυτός ο πολεμιστής, αν γίνει μια έφοδο στο κρυφό σχολείο, θα το βγάλετε του φέκι ή θα πει ότι αυτό μπορεί να τραυματίσει ψυχολογικά τα παιδιά για την επόμενη ζωή τους. Το πρώτο πράγμα θα πει, περάστε παιδιά στη σειρά. Άρα, είναι πάνω το ίδιο θέμα, άμα κρατάς το φέκι για να το χρησιμοποιήσεις, αν υπάρχει ώρα ανάγκη. Αν είναι να το παρατήσεις εκείνη την ώρα, τότε να μην το κρατάς καθόλου, μια χαρά θα είμαστε κι εμείς. Το ίδιο είναι με τον δάσκαλο σε εκείνη την εικόνα. Βλέπετε ότι προσπαθούν μερικές φορές να μας πούν ότι δεν υπάρχει αυτό, δεν είναι ακριβώς έτσι ή κάπως αλλιώς. Έχει ενδιαφέρον γιατί δεν μας λένε το ίδιο για τους αραγιάδες. Οι αραγιάδες υπάρχουν κανονικά. Οι προδότες υπάρχουν κανονικά, κανένα πρόβλημα. Αλλά αυτοί που ήταν στα στέκη, δεν ήταν ακριβώς έτσι. Μετά έχουμε ένα άλλο φαινόμενο, το οποίο είναι εδώ με τα πρότυπα, είναι ότι δεν υπάρχουν ήρωες. Είναι κοινωνικά φαινόμενα, έτσι έχουν φτιαστεί, ας πούμε. Δεν έχουν ούτε την έννοια της θυσίας, ούτε της αυτοθυσίας. Απλώς εντάξει. Η ιστορία κράτησε μερικά ονόματα. Λοιπόν, το αστείο σε αυτές τις περιπτώσεις, και μερικές φορές μπορεί και το χειρότερο να είναι ότι είναι όλοι ήρωες. Βλέπετε τώρα διαφημίσεις, βλέπετε κάποιον να περπατάει, να πηγαίνει στο σχολείο το παιδί κτλ. Και μετά να πει νερό και να σου λέει από κάτω ο ήρωας της καθημερινότητας. Και λες, άμα ήταν της καθημερινότητας δεν θα ήταν ήρωας. Δεν υπάρχει επαγγελματίας ήρωας. Και όμως προσπαθούμε να το περάσουμε ότι, ξέρετε, τελικά όλοι εμείς είμαστε εν δυνάμει ήρωες. Ναι. Τα όνειρά μας. Είπα μια φορά στο πανεπιστήμιο, τους έκανα το εξής μάθημα, αλλά το σκέφτομαι με αυτό το πράγμα. Και τους έλεγα, ας πούμε, πόσο πηδάει ο Καρλ Λewis. Πάνω κάτω, για να μην σας μπερδέψω, είναι 9 μέτρα. 9 μέτρα. Εντάξει. Ξέρω αν θέλετε να το κάνω αυτό. Εγώ τώρα που περπατάω πάνω σε αυτό το βρίσκω αρκετά μεγάλο, θα το πιστώ. Άρα, το λέω αυτό το πράγμα, αυτό είναι ένα γεγονός που υπάρχει, το βλέπετε και σε βίντεο. Ο Καρλ Λewis αποτελεί πρότυπο. Ωραία, έρχεται λοιπόν ο μαθητής και λέει, πώς το κάνει αυτό. Λέω, κοίτα, παίρνει φόρα και τρέχει. Δεν κάνει τίποτα άλλο. Κοίτα, φόρα τη χρησιμοποιεί σαν όλους τους άλλους και τρέχει. Θα σας δώσω παραδείγματα, αλλά όταν κάνετε αυτό το πράγμα, σας διδάσκει ο προπονητής ότι είναι καλό να κάνεις πεταλούδα. Εντάξει, άσχο. Αν είναι πολύ απλό, πάτε εδώ, μέχρι να κάνετε την πεταλούδα έχετε φτάσει. Τι εννοώ με αυτό. Η συμβολή της πεταλούδας είναι για κάποιον που μπορεί να πηδήξει τουλάχιστον το μισό. Άμα δεν μπορεί να πηδήξει ούτε το 1/4 από αυτό, τι να την κάνεις την πεταλούδα. Εκτός θα πρέπει να κάνεις πολλές κινήσεις. Άρα, όταν το βλέπετε, στην αρχή σας κάνει, ας πούμε, όταν πηδάς την ώρα που πατάς το πόδι, αλλάζεις πόδι. Αυτό κερδίζει λίγο. Αυτές οι τεχνικές υπάρχουν. Το θέμα είναι έτσι. Πρέπει να μπορείς και να ξεκολλάς. Άρα, πάνω κάτω, εμείς τι κάνουμε τώρα στις εκπαιδεύσεις, τους βάζουμε όλους στη σειρά, γιατί πάρτε φόρα, τρέξτε, όλοι πηδάμε. Ναι, άμα αυτό το ονομάζεις πήδημα και αυτό είναι πήδημα, ναι, είναι ακριβώς το ίδιο. Το θέμα είναι ότι αυτός πηδάει, αυτός πετάει. Ο Καρλ Λewis στην ταχύτητα που είχε στα 100 μέτρα και να σκόνταβε πάνω σε μια πέτρα, σας έκανε ήδη 6. Εντάξει, καταλαβαίνετε λίγο το πλαίσιο. Ωραία. Άρα,
όταν τους βλέπετε, δεν τα κατάφερα, ήταν 8,50. Εντάξει. Τι θέλω να πω. Θέλω να πω ότι άμα δεν αποδεχόμαστε ότι υπάρχουν μερικοί, το λέμε για το ύψος. Βλέπετε, έχετε κάτι τέτοια πράγματα. Εσείς θα είστε εδώ. Ρε, είμαστε ίδιοι. Πάνω, εγώ που έχω παρατηρήσει είναι ότι αυτό στέκει αν είστε από την άλλη πλευρά. Και από πάνω λέτε στον άλλο, είμαστε ίδιοι. Όλος συμφωνεί. Ούτως όλος συμφωνεί με ό,τι τι να πείτε. Είναι ένα ανδρικό σύνδρομο. Οι άνδρες είναι πολύ απλή η λογική τους. Όταν μιλάνε με κάποιον που είναι πιο ψηλό, έχει δίκιο και είναι καλό παιδί. Όταν είναι κοντός, είναι κοντός. Δεν μπορεί και μπουμπούνας. Ο άλλος δεν μπορεί να είναι μπουμπούνας. Έχει καλό στοιχείο. Φαίνεται. Εντάξει. Είναι λίγο γαρβάτος έτσι, λίγο μπρουτάλ, αλλά στο βάθος, πολύ βαθιά, είναι καλός άνθρωπος. Άρα, οι γυναίκες δεν το ξέρουν αυτό. Και μερικές φορές μας βάζουν σε μεγάλο κίνδυνο. Ειδικά όταν είμαστε στο αυτοκίνητο. Άρα έχετε τον άντρα που βρίζει, μετά ο άλλος σταματάει. Βρίζει λιγότερο ο άλλος. Η γυναίκα δεν θα έχει πάρει μπρεφ ότι ο άλλος είναι πιο ψηλός από τον άλλον. Και συνεχίζει να λέει και πες του. Και μετά έρχεται ο άλλος και το ξέρετε, εκεί πέρα ευτυχώς τώρα έχουμε και τα ηλεκτρονικά, αλλιώς παλιά ήταν έτσι. Ένιωθες ότι θα σου τυχώσει, του δίνεις νόημα, πετάς στο κουμπί, ναι, δεν ήταν για εσάς. Μια χαρά οδηγάτε. Πες του! Ωραία. Άρα, το θέμα ποιο είναι. Είναι ότι οι γυναίκες δεν φοβούνται τα ύψη, γιατί κατά μέσο όρο είναι πιο κοντές. Άρα, αντιμετωπίζουν συνεχώς αυτό το πρόβλημα. Ενώ ο άλλος που είναι λίγο πιο ψηλός, δεν τον είδες, ρε. Είναι εκεί αυτός. Αυτό είναι ακριβώς το ίδιο στην εκπαίδευση. Λέει μετά, μωρέ, φυσικός ήταν και εγώ θα το κάνω. Κάνε το. Εντάξει, ένα βραβείο Νόμπελ πήρε το συζητάμε. Και εγώ έχω πάρει βραβείο στην Ολυμπιάδα της επαρχίας του νομού της Κομόπολης του χωριού. Άρα είμαι στους επιλεγμένους. Λοιπόν, μην γυρνάτε, το έχω ζήσει αυτό. Μου είχαν βάλει τους επιλεγμένους μαθητές κάποια φάση ένα μάθημα και είχε... δηλαδή μου είχαν βάλει στο ίδιο μάθημα ανθρώπους που είχαν πάρει βραβείο στη Βαλκανιάδα και στην επαρχία. Και λέγονται το ίδιο. Άρα πάνω κάτω σας εξηγώ, γράφω την εκφώνηση, μερικοί τη λύνουν, οι άλλοι με ρωτάνε τι είναι η εκφώνηση. Σε αυτό το διαφορετικό. Γι' αυτό σας λέω ότι, εντάξει, μιλάω τώρα για τις ζωγραφικές, δεν θα κάνω καμία ανάλυση, αλλά θέλω να σας πω το εξής. Όταν βλέπουμε μια μουτζούρα στην Ελλάδα ή στην Κύπρο, είναι Πικάσο. Πικάσο, παιδί μου. Κοίτα, πια Πικάσο. Το παιδί έκανε Πικάσο. Το θέμα είναι ότι αυτό που δεν ξέρουν οι γονείς είναι ότι ο Πικάσο δεν έκανε μόνο μουτζούρες. Εντάξει. Έκανε μουτζούρες, γιατί υπήρχαν και άνθρωποι που ήταν αρκετά κόπανοι να αγοράσουν μουτζούρες. Του λέει, εντάξει, αφού αυτό είναι το υπογεδό του, σας το κάνω. Και τις έκανε και γρήγορα κιόλας. Και μετά αυτό που θέλω να καταλάβετε και θα ήταν καλό για τα παιδιά, είναι ότι άμα πάτε στο μουσείο Μάλαγα και κοιτάξετε τα πρόωρα έργα του Πικάσο, που είναι ηλικία 11, 12, 13, όταν κοιτάζετε τα έργα, λέτε υπάρχει κάποιος βλάκας που έχει βάλει λανθασμένες ετικέτες. Δεν μπορεί να είναι αυτής της ηλικίας αυτό που βλέπω εγώ. Άρα τους δίνω ένα απλό τεστ για όσους δεν καταλαβαίνουν ότι ο Πικάσο είχε ειδικές ικανότητες και ας πούμε εγώ θέλω να ζωγραφίσω τον παπά, εντάξει, να τον βλέπετε όλοι. Τον ζωγραφίζω το πορτρέτο του έτσι ώστε να το βλέπει την ώρα που το ζωγραφίζω σαν να είναι συγκαθρέφτη. Κανονικά, αν ήσασταν πιο φυσιολογικοί εδώ και πιο ανδρικό στοιχείο, θα λέγεται ωραία πούστη. Τουλάχιστον. Γιατί να ξέρετε ότι μόνο και μόνο να βάλετε ένα στρόγγυλο και να πετύχετε που είναι τα μάτια, όπως σας λέω, βάλετε στρόγγυλο σου. Εντάξει. Μια μύτη γραμμή και έχει πολύ πλάκα, είναι μερικοί που τους λες αυτό και το ζωγραφίζουν όπως να είναι και μετά λένε α, είναι ανάποδα. Αχ, είναι ανάποδα. Λοιπόν,
Ακόμα και ο Πικάσο λοιπόν που έχει αυτή την ικανότητα έλεγε αντιγράφουμε, κάπου κάνουμε λάθος και δημιουργούμε. Ο Πικάσο έχει κάνει πάνω από 10.000 έργα και εμείς αυτό που ξέρουμε είναι η Μουτζούρα. Βλέπετε δηλαδή πρότυπα του κυβισμού. Εντάξει, τι μου έχει βάλει αυτό το πράγμα. Demoiselle de Vignoux, το έχει κάνει έτσι και έτσι. Κοιτάζετε μπρά, κοιτάζετε την κιθάρα, λέμε αυτό είναι η κιθάρα. Άρα έχουμε κάνει και τον κυβισμό και τη σύνθεση και την ανάλυση και εμείς είμαστε ακόμα στη Μουτζούρα. Άρα, αν πούμε σε κάποιον, θα ήταν καλό να έχεις πρότυπο τον Πικάσο ή τον Άινσταϊν ή τον Καραθοδωρή ή τον Άμπελ ή τον Γκαλουά κτλ. Ή τον Τζόρνταν ή τον Φίσερ, εντάξει, δεν έχουμε θέμα. Στο τραγούδι μπορεί να πάρετε και τον Σάκη Ρουβά, ούτε αυτό με ενοχλεί. Αλλά να μην κοροϊδευόμαστε. Αν μπορούσαμε να το κάνουμε όλοι αυτό, θα το ξέραμε. Και δεν θα το συζητούσαμε και πολύ απλά δεν θα είχαμε πρότυπο. Αλλά σε κάποια φάση πρέπει να καταλάβουν οι άνθρωποι ότι η παιδεία είναι φτιαγμένη για να αξιοποιεί τις δυνατότητες που έχει κάποιος στο έπακρον με αυτό που θέλει. Αυτό που θέλει αυτός. Όχι αυτό που θέλουμε εμείς και πρέπει σιόν και καλά να γίνει αυτό. Γι' αυτό έλεγα και το πολύ στα παιδιά ότι άμα σας καταπιέσουν οι γονείς, σας καταπιέσει το σύστημα, σας καταπιέσει το εξεταστικό σύστημα, στο τέλος θα είστε γύρω στα 35-40 με μια πολύ ωραία κατάθλιψη, γιατί θα είστε σε λάθος τομέα. Αλλά βέβαια πιάσατε τη δουλειά, είστε μια χαρά. Και μετά θα έχετε ή τον άντρα σας ή τη γυναίκα σας που σας λέει μην ξεχνάστε τα παιδιά. Τώρα εντάξει. Άρα συνήθως συνεχίζουμε άλλη μια 20ετία μέχρι να βγούμε στη σύνταξη όπου επιτέλους θα ζήσουμε. Άρα θυμάστε το αναρχικό σύνθημα που λέει υπάρχει ζωή πριν το θάνατο. Πρέπει να θυμάστε ότι υπάρχει ζωή και πριν τη σύνταξη. Γιατί είναι μερικοί που έχει την εντύπωση ότι επιλέγουν τη δουλειά τους ανάλογα με τη σύνταξη που θα πάρουν. Βέβαια αυτή την περίοδο γίνεται όλο και πιο εύκολο, γιατί δεν υπάρχει πια σύνταξη, άρα έχουμε κάνει ανασύνταξη των δεδομένων και λες, εντάξει ρε παιδί μου, άρα πόσες φορές, το λέω και όσους έχουν κάποιες γνώσεις στρατιωτικές, έχουμε παιδιά 18 χρόνια που μας έρχονται και ο μόνος λόγος που έρχονται είναι ότι θα είναι σίγουροι ότι θα έχουν τη σύνταξη. Και έτσι καλά ρε μαλάκα, 18 χρονών, το μόνο που σε απασχολεί είναι η σύνταξη. Μήπως θες να κοιτάξεις αν θα έχεις και τάφο. Είναι σημαντικό, αφού θα τελειώσουμε. Άρα, το γέμισμα γίνεται μέσω της παιδείας και αυτά τα πρότυπα που αποτελούν ουσιαστικά μετά σιγά σιγά στους τομείς που έχουν μεγάλο βάθος, στυλοβάτες της ανθρωπότητας. Όχι μόνο παραδείγματα κοινωνικά. Την κοινωνία πάνω κάτω του Άινσταϊν δεν την ξέρετε καν. Και αδιαφορείτε, και ευτυχώς. Γιατί μας μένει αυτό. Την κοινωνία του Αρχιμίδη, ποιος την ξέρει. Την κοινωνία του Λεωνάρντο ντα Βίντσι, ποιος την ξέρει. Μα την γράφουμε κανονικότατα, ευτυχώς. Γιατί είναι πάρα πολύ απλό. Στην ανθρωπότητα, όσοι δεν ασχολούνται με την ανθρωπότητα, η ανθρωπότητα τους γράφει. Δεν τους διαγράφει καν. Τους γράφει στα παλιά τους τα παπούτσια. Όλοι οι άλλοι θεωρούν ότι είναι κάτι το πολύ σημαντικό αυτό που κάνουν. Εντάξει, δεν μας πειράζει. Τους κανένας δεν είπε καπούρι. Αλλά τουλάχιστον άφησε τα παιδιά να έχουν μερικά οράματα. Εγώ λοιπόν έλεγα σε ένα παιδί πρόσφατα, κοίτα, επέλεξε τη δουλειά που θες. Επιλέγει τη δουλειά, λέω εντάξει, μπράβο σου. Τι μου λέει αυτό. Η αγορά είναι σκληρή. Λέω, δεν κατάλαβα. Είναι ιδανικό το παράδειγμα. Σου δίνω λεφτά, έχεις τελειώσει τα διπλώματά σου, έχεις επιλέξει τη δουλειά, την επιλέγεις και μου λέει αμέσως μετά, ναι, αλλά θα βρω δουλειά. Λέω, μα αφού την έδωσε. Του έχει μείνει ότι θα μπει σε ένα πλαίσιο ανταγωνισμού και μπορεί να μην βρει. Αλλά έχει τη δουλειά, αλλά μετά μπορεί να μην έχει προοπτικές η δουλειά. Είναι απίστευτο. Όχι μόνο αναρωτιέται αν έχει προοπτικές ο ίδιος, αναρωτιέται αν ο τομέας της δουλειάς σου έχει προοπτικές. Άμα συνεχίσουμε έτσι, στο τέλος θα πρέπει τα παιδιά να αναρωτιούνται αν έχει προοπτικές ο
καθηγητής που τους διδάσκει. Πάτε καλά κύριε, εντάξει, όλα καλά. Θα τα βάλετε πέρα. Ξέρετε, ακόμα και οι καθηγητές πεθαίνουν. Κύριε, εντάξει, όλα καλά. Και ακούτε μερικές φορές ότι τους ανθρώπους τους πάμε στο στρατό, γιατί έτσι μας επιτρέπει να μετακινήσουμε κατά 2 χρόνια την ανεργία. Μετά το ερώτημα που πρέπει να θέσετε στον εαυτό σας είναι το εξής. Μήπως γίνεται ακριβώς το ίδιο με το σχολείο το εκπαιδευτικό? Και όλη η ιδέα είναι να μετακινήσουμε κατά μια δεκαετία ή 12ετία το φαινόμενο της ανεργίας. Και τα άλλα δεν έχουμε όμως τίποτα να κάνουμε τίποτα μετά. Υπάρχουν τώρα φοιτητές που πάνε στο πανεπιστήμιο και όταν τους λέτε τι θα κάνεις μετά, δεν θα περάσεις στο επόμενο έτος. Όραμα. Είναι στο εξάμηνο. Και εσύ θα μας βοηθήσεις σε κάτι. Προσπαθήσω. Προσπάθεια. Δηλαδή η προσπάθεια θυμίζει διαφημιστικό τους Ολυμπιακούς Αγώνες στην Ελλάδα. Προσπάθεια. Εντάξει. Αλλά και το αποτέλεσμα μπορεί να είναι καλό. Στην Ελλάδα κάναμε 400 χρόνια να απελευθερωθούμε, αλλά να σας πω την αλήθεια, προς το τέλος δουλέψαμε πολύ. Το ενδιάμεσο, όταν ας πούμε ήταν καημένος ο Διόνυσος ο φιλόσοφος, που οι θεοί του τον έλεγαν σκυλόσοφο, ήμασταν στο 1600. Άμα σκεφτείτε τι σκεφτόταν τότε, πολύ πρόωρο, αλλά δεν γινόταν, γιατί δεν υπήρχε προετοιμασία. Άρα λίγο να φάει τα μούτρα του, στη Θεσσαλία, τελικά του έφαγαν το δέρμα του στην Ήπειρο. Για να έρθει μετά ο Ρήγας, μετά να έρθει η φιλική εταιρεία, μετά να έρθει ο Κολοκοτρώνης, ο Καραϊσκάκης, ήθελε πολλή δουλειά, ήθελε πολλές θυσίες, αλλά έγινε. Όταν λέμε λοιπόν για τους ήρωες, πρέπει να μην μπερδευόμαστε. Αν τους βάζουμε όλους στο ίδιο πακέτο, στο τέλος δεν ξέρουμε ποια είναι η διαδικασία. Όταν ακούω τώρα Κύπριους να μου λένε τι θες να κάνω. Ήταν χρυσοπάσινο φύλλο οδηγημένος ο πέλαγος. Δεν κατάλαβα, δηλαδή, το 55-59 τι είχαν περισσότερο από αυτά που έχουμε. Δηλαδή, πολέμησαν με ανθρώπους που ήταν εύκολοι και δεν το ξέρουμε, και όμως έγινε. Μετά λοιπόν θεωρούμε ότι η κατοχή, εντάξει, υπάρχει κατοχή, βέβαια όλοι αγαπάμε την πατρίδα, όλοι. Αλλά εντάξει, τι να κάνουμε. Εμείς προσωπικά τι να κάνουμε. Το πιο αστείο στα σχολεία είναι ότι ενώ λέμε αυτό το πράγμα, τους πετάμε και ένα τετράδιο, δεν ξεχνώ. Άτσι. Τους κάνουμε και μια μικρή εκδήλωση. Εκδήλωση, είναι σημαντικό αυτό που γίνεται. Έχετε την εντύπωση ότι τα κατεχόμενα υπάρχουν μόνο επαιτειακά. Μια φορά το χρόνο έχουμε κατεχόμενα. Στις άλλες περιόδους δεν έχουμε σχολείο. Άρα, ο Αύγουστος βέβαια είναι μήνας των αγνοωμένων, άρα λες τελικά ευτυχώς που η εισβολή έγινε εκείνη την περίοδο, γιατί άμα γινόταν άλλη περίοδο, μπορεί και να μην προλαβαίνουμε, γιατί θα το είχαμε εκτός ύλης. Πού να προλάβουμε, ας πούμε. Το σημαντικό δεν είναι να μάθουμε στους δικούς μας, να μάθουν να αντιστέκονται και να απελευθερωθούν, είναι να μάθουμε ποια θα είναι η ύλη στο σχολείο. Αλλά φανταστείτε αν είχε γίνει αυτό το Φλεβάριο. Αμέσως μετά τις διακοπές και πριν το Πάσχα. Να προλάβουμε. Και πέρα είμαστε φούλοι. Λοιπόν, για να μην... θα πεθαίνει στο γέλιο η γυναίκα σου. Λοιπόν, για να μην πολυλογούμε. Τα πράγματα είναι απλά. Τα παιδιά που έχουμε είναι οι επόμενοι Κύπροι. Τα παιδιά που έχουμε είναι αυτοί που θα ζήσουν την Κύπρο ελεύθερη. Μια Κύπρος που δεν τη φαντάζεστε ούτε εσείς ελεύθερη. Και επειδή δεν τη φαντάζεστε, δεν τη διδάσκετε. Δηλαδή λέτε, εγώ 40 χρόνια έχω φάει στη Μούρη ότι είμαστε κατεχόμενα. Τότε τι θα γίνει. Μα δεν καταλάβω. Οι Ισπανοί έκαναν 600 χρόνια να απελευθερωθούν. Στην Ελλάδα κάναμε 400 χρόνια.
Τα 40 χρόνια μας μάθαμε. Όταν έχουμε λοιπόν τον ελληνισμό και τον χριστιανισμό, που είναι ικανοί να βάλουν σε παρένθεση 400 χρόνια κατοχής, δεν έχουν κανένα πρόβλημα με 40 χρόνια. Μα κανένα. Το θέμα είναι, ενώ εμείς θα το ζήσουμε αυτό. Το θυμάστε, Αρχιβίτε. Το ζήσουμε. Εδώ. Η Κύπρος θα είναι ελεύθερη. Το ερώτημα που θα πρέπει να θέσετε στον εαυτό σας είναι το εξής. Έχω μάθει στα παιδιά μου να παλεύουν για αυτό το θέμα. Εγώ έκανα κάτι ως καθηγητής, ως διευθυντής, ως παπάς και να τους πω, ρε παιδιά, εντάξει, δεν έγινε αμέσως, αλλά δεν έχουμε πια μόνο την Κύπρο, ακούτε όλοι σας για το θέμα της ΑΟΣ, είναι πολύ σημαντικό, πριν 10 χρόνια δεν είχε κάνει έννοια ο μέσος Κύπριος τι είναι αυτό το πράγμα και τώρα αγχώνεται ότι μπαίνει καράβι σε έναν χώρο που δεν ήξερε καν ότι υπήρχε πριν 10 χρόνια. Μα πριν 10 χρόνια αυτό το καράβι θα έχει περάσει 15.000 φορές, θα είχε κάνει και σεισμικά, θα τα είχε πουλήσει κιόλας και εμείς θα ήμασταν σαν κόπανοι πάνω στο νησί. Και τώρα λοιπόν το ενεργοποιούμε, βλέπετε όλες τις αντιδράσεις που δημιουργούνται, από τι? Από ένα πράγμα που δεν μας άνοιγε πριν 10 χρόνια. Γιατί τότε έγινε ανακήρυξη. Και λέω, τώρα βλέπουμε ότι έχουμε την ανακήρυξη, ότι έχουμε τις οριοθετήσεις, ότι έχουμε την ΑΟΣ, ότι έχουμε φυσικό αέριο, ότι έχουμε κάνει συμβόλαιο, ότι έχουμε παιδιά που μπορούν να είναι σε αυτό το τομέα. Το λέει το Πανεπιστήμιο, εντάξει. Δεν το φανταζόμαστε μόνο εμείς. Το πιο σπουδαίο, ξέρετε ποιο είναι? Είναι ότι πριν 10 χρόνια, αν κάποιος σας έλεγε ότι σε 10 χρόνια θα βλέπεις διαφημίσεις για υδρογονάνθρακες στην Κύπρο, τον αυτοκινητόδρομο. Και το ερώτημά σου δεν θα ήταν αν θα κάνεις αυτές τις σπουδές ή όχι, αλλά σε ποιο από τα 6 πανεπιστήμια θα κάνεις αυτές τις σπουδές. Άρα, για να είμαστε σοβαροί, στην τελευταία δεκαετία έχουν γίνει τα πάντα όσο αφορά το Κυπριακό, ενώ πριν τα 30 χρόνια δεν είχε γίνει τίποτα. Άρα, μη μου λέτε για 40 χρόνια κατοχής, γιατί υπήρχαν και 30 χρόνια κολοβάρεμα. Εντάξει, παιδί μου, δεν κάνεις τίποτα, τι θες να γίνει? Έτσι, μόνο του. Ή όπως έχουμε μερικούς που μας λένε ότι εγώ θα πάω στα κατεχόμενα όταν θα σημάνουν καμπάνες. Ωραία. Και ποιος θα τη σημάνει? Ο αέρας. Τα πετραδάκια, θα ακούμε τις καμπάνες, θα πάμε. Άρα, τα πράγματα ήταν πολύ πιο απλά και στην Επανάσταση, θυμάστε, ο Κολοκοτρώνης έλεγε, όταν αποφασίσαμε να κάνουμε την Επανάσταση, πέσαμε σαν τη βροχή. Εδώ το θέμα μας είναι το εξής. Έχετε συνειδητοποιήσει ότι όσο αφορά τα παιδιά μας, το πρότυπο είναι η έννοια της ελευθερίας. Λέμε ότι αγαπάμε τα παιδιά μας. Τα αγαπάμε και θέλουμε να έχουν μια θέση. Θέλουμε να έχουν μια καρέκλα, μια πολυθρόνα και άμα είναι αρκετά καλή, να την κρατήσουν αρκετή ώρα και αρκετά χρόνια. Και ρωτάω, γιατί έχουμε σαν σύνθημα ελευθερία ή θάνατος? Επειδή οι δικοί μας ήταν κουμπούρες και δεν βρήκαν τρίτη επιλογή, είχαν και τίποτα άλλο, ελευθερία ή θάνατος. Άρα είναι πολύ απλό. Όταν λέμε αυτό το πράγμα, τι σημαίνει να κάνουμε πρακτικά? Εμείς λέμε, εντάξει, ρε παιδί μου, τώρα ελευθερία. Δεύτερες περιοχές μας. Και κάθε φορά ρωτάω ακόμα και στους πιο ειδικούς, αν πραγματικά είχαν κάνει την Επανάσταση και είχαν σταματήσει την Πελοπόννησο. Και έλεγαν, παιδιά, εντάξει, απελευθερώσαμε την Πελοπόννησο, μια χαρά είναι. Όλοι οι άλλοι στην Ελλάδα, τι θα έλεγαν? Δεν θα έλεγαν, καλά παιδιά, δεν μπορείτε να πάτε λίγο πιο πέρα, λίγο πιο πάνω. Εδώ είναι πολύ απλά τα πράγματα. Η Κύπρος είναι ένα νησί, δεν είναι 400.000, ένα είναι. Είναι ένα εδώ και αιώνας. Και ρωτάω, με ποιο δικαίωμα διδάσκουμε στα παιδιά μας να μην αγωνίζονται για την απελευθέρωση? Με ποιο δικαίωμα? Γιατί ωραία οι εκθέσεις, ωραία το τουραδιάκι, αλλά λέω,
όταν βάζεις το τετραδιάκι, το λιμανάκι, την εκκλησιούλα, είναι σαν να λες πατατούλα κτλ. Το θέμα ποιο είναι? Γιατί να μην έχει δει αυτά που είναι? Γιατί να μην κοιτάξουμε αγιογραφίες? Θα σας πω κάτι πολύ απλά. Όταν θα πάτε στα κατεχόμενα, όσοι δεν έχουν πάει, και δείτε σε ποια κατάσταση είναι οι εκκλησίες, θα καταλάβετε αμέσως πόσο μεγάλη αξία έχει να πάτε στην εκκλησία. Ενώ όταν πηγαίνετε στην εκκλησία, το έχετε κάνει σχεδόν, εντάξει, θα πάω σήμερα, αύριο δεν μπορώ, θα πάω την μεθαύριο, και το έχουμε, ξέρετε, το έχουμε εκφυλίσει. Όταν πηγαίνεις στα κατεχόμενα και βλέπεις αυτά που βλέπεις, και λες, κοίτα τώρα, μακάρι να είχα έναν παπά να κάνει κάτι. Εμείς τον είχαμε. Αλλά τον εκμεταλλευτήκαμε. Το ίδιο και στο κημητήριο. Θέλετε, δεν δίνουμε μεγάλη σημασία σε ένα τρισάγιο. Αν κάνετε το τρισάγιο ενός ανθρώπου που ήταν αγνοούμενος 40 χρόνια. Αυτός ο άνθρωπος έζησε περισσότερο μέσα στο θάνατο παρά στη ζωή. 20 χρονών χάθηκε, 40 χρόνια αγνοούμενος, τελικά βρήκαμε τα οστά του και έγινε η ταφή του στην Άγια Τριάδα. Εγώ θέλω να πω εδώ και μπροστά σε όλους ότι όταν βλέπεις έναν παπά να κάνει το τρισάγιο εκεί, στα κατεχόμενα, μαζί με τον πατέρα, παιδί. Και μάλιστα ο πατέρας να σου δίνει και τη δεύτερη φωνή, που θα λέγαμε. Όχι απλώς να κάθεται παθητικά. Είναι δύσκολο να μην ανατριχιάσεις και είναι δύσκολο να μην θυμηθείς και τον πίνακα. Άρα, δεν σας λέω να πάτε όλοι σας με τα παιδιά σας στα κημητήρια, αλλά να θυμάστε ότι αν δεν τα ξυπνήσετε, είναι σαν να τα αφήνετε εκεί. Αυτό είναι τα πρώτα. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά.